Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πιτούλες για σουβλάκια. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, θα σας την δείξω, δεν χρειάζεται μίξερ. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλετε 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 3 κουταλιές της σούπας ζάχαρη, 1 κουταλιά του γλυκού αλάτι, 1 κουταλιά της σούπας ξύδι, 1 φακελάκι μαγιά ή 8 γραμμάρια. Όπως βλέπετε όλα τα υλικά μαζί και πάμε να προσθέσουμε νεράκι χλιαρό σιγά σιγά. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι για όλες τις χρήσεις. Θα μας βγει ένα ζυμαράκι το οποίο δεν θα είναι πάρα πολύ σφιχτό, αλλά δεν θα κολλάει στα χέρια. Το νερό που χρησιμοποίησα είναι 370 γραμμάρια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε μεμβράνη και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί τουλάχιστον για 30 με 40 λεπτά. Λοιπόν, μετά από 30 λεπτάκια το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα το χωρίσουμε σε 10 ίσα μέρη, να βγάλουμε δηλαδή 10 πιτούλες. Βλέπετε, δεν κολλάει. Θα βγάλουμε 10 πιτούλες και θα σας δείξω σε λίγο πώς δημιουργούμε το σχήμα και αυτά. Έχω κάνει, όπως σας είπα, 10 μπαλάκια. Θα πάρουμε λίγο σμιγδάλι ψηλό. Μπορείτε να την ανοίξετε και με το χέρι, αλλά δεν υπάρχει λόγος τώρα να παιδεύεστε. Λοιπόν, η πρώτη πίτα μας είναι έτοιμη. Βλέπετε πόσο είναι το πάγος, ψηλό, γιατί μην ξεχνάτε ότι θα φουσκώσει. Εντάξει. Έχω κόψει 10 λαδόκολλες, τις οποίες μπορείτε να τις κρατήσετε για να τις χρησιμοποιήσετε και άλλη φορά. Δεν θα πάθουν τίποτα. Βάζετε την πιτούλα σας και είμαστε έτοιμοι. Την αφήνουμε στην άκρη. Πάμε να σας δείξω άλλη μία. Λοιπόν, σμιγδαλάκι ψηλό για να μην μας κολλάει κάτω και απαλά με το χέρι σας. Βλέπετε τι ωραία που ανοίγει, δεν χρειάζεται να παιδεύεστε. Έτοιμη και η δεύτερη πιτούλα μας.
Όπως βλέπετε δεν έχω βάλει καθόλου λάδι μέσα. Έτσι η πιτούλα μας είναι έτοιμη. Η φωτιά μας είναι στο πιο χαμηλό που υπάρχει. Εάν έχετε ηλεκτρική κουζίνα θα το βάλετε στο 1, στο 2, το πολύ στο 3. Δεν θέλουμε να κάψουμε τις πίτες, θέλουμε απλά να τις ψήσουμε. Έτσι, αυτές μπορούν να μπουν τώρα κάλλιστα στο ψυγείο, στην κατάψυξη και να τις όποτε χρειάζεστε να έχετε τις πιτούλες σας, να τις βγάζετε και να τις ψήνετε και να τις τρώτε. Γιατί δεν είναι έτοιμες, έτσι είναι προψημένες. Για να μπορέσετε δηλαδή να το φτιάξετε, για να φάτε σουβλάκια και τέτοια, θα πρέπει να τις ξαναψήσετε. Είτε με λάδι, είτε χωρίς. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι έτοιμη, την βάζουμε και την σκεπάζουμε, τις θέλουμε σκεπασμένες, έτσι. Θα πάρετε την πιτούλα σας, θα την ακουμπήσετε στο τηγάνι σας και θα το αφήσετε σιγά σιγά να μπορέσει να φουσκώσει και για να ξεκολλήσει πιο πολύ, έτσι, γιατί τώρα αν θα προσπαθήσετε, βλέπετε δεν είναι αρκετά ξεκολλημένη, θέλουμε λιγάκι να περιμένουμε να δούμε ότι παίρνει λίγο επάνω για να μπορέσουμε να γυρίσουμε. Καθόλου δύσκολες. Όσοι ζείτε στο εξωτερικό μπορείτε να απολαύσετε ελληνικό σουβλάκι. Εάν κάνει καμιά φουσκαλίτσα μη σας φοβίζει, με το που θα βγει από τη φωτιά θα κάτσει. Εάν σας ενοχλεί, με ένα ξύλο του κάνετε μία μικρή τρύπουλα και αυτή θα κάτσει από μόνη της. Λοιπόν, έτοιμη και αυτή. Σας δείξω και αυτή και μετά θα πάμε να φτιάξουμε σουβλάκι, ελληνικό σουβλάκι, που μπορείτε να το κάνετε με λουκάνικο, μπορείτε να το κάνετε με μπιφτέκι, μπορείτε να το κάνετε με γύρο, με χοιρινό σουβλάκι, με χοιρινό κρέας, συγγνώμη. Βλέπετε, αρχίζει και φουσκώνει. Μόλις αρχίσει και φουσκώνει, το τσεκάρετε. Εάν θα το δείτε, βλέπετε ήδη αρχίζει και ξεκολλάει. Να το. Ψήθηκε, οπότε τι κάνουμε εμείς τώρα, γυρνάμε. Τώρα αν προσπαθήσετε δεν ξεκολλάει, πρέπει να περιμένετε να ψηθεί λιγάκι. Αυτό θα σας δείξει. Μπορείτε να το κάνετε και έτσι, να δείτε πότε έχει ψηθεί. Ή με τη βοήθεια μιας σπάτουλας. Βλέπετε, κοιτάξτε. Λοιπόν, είναι έτοιμη και αυτή. Λοιπόν, οι πιτούλες μας όπως βλέπετε είναι έτοιμες. Αυτό που θα κάνουμε είναι λίγο λαδάκι και λίγο από πάνω. Πάμε να φτιάξουμε τώρα σάντουιτς. Θέλετε να το πείτε? Σουβλάκι. Να μην σας χαλάσω χατήρι. Λοιπόν, τηγανίζουμε. Εάν δεν θέλετε να τις τηγανίσετε μπορείτε να τις ψήσετε. Αν και βλέπετε ότι το λαδάκι είναι πολύ λίγο.
Λοιπόν, έτοιμοι είμαστε. Τώρα θα πάμε να στήσουμε, να φτιάξουμε σουβλάκια. Εσείς μην ξεχνάτε καταρχήν να σας δείξω, βλέπετε, κοιτάξτε, πιτούλες, ωραίες. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις είναι και εκεί. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Κάντε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν, μας βοηθάτε. Ένα like στο βίντεό μας, ένα σχόλιο και εμείς θα είμαστε εδώ. Λοιπόν, να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.